7 yaşında geçtim, o kadardı. Amanın aman, hallarım yaman, İzmir'in içinde vardım bir zaman. Oh aman, amanın aman, hallarım yaman, İzmir yanırken gördüm bir zaman. Bir tane livada vardı. Livada çayır demek. Çayır, livada. Orada hem bağımız vardı, hem sebze dikecek yeri vardı babamın. Hem de bir kısım bir de arpa falan ekiyordu. Ondan sonra Harakaz diye bir yer vardı. Harakaz'da büyük kaya demek. Orada da yerleri vardı. Ondan sonra yerler şimdi gözümün önünden nasıl şeyleri gelmiyor aklıma. Dafnes, Mersin demektir. Velhasıl bu kadar, uzatmayın, var daha şeyler ama. Ortak Geçmişin Fısıltıları başlıklı projemiz her iki kültürün ortak geçmişinin izlerini taşımakta. Proje kapsamında Selçuk'ta hem yapılmış olan sözlü tarih çalışmaları hem de bizim yapacağımız yeni sözlü tarih çalışmaları aracılığıyla benzerliklerin ortaya çıkarılmasını hedeflemekte. Αλλά τώρα με το πρόγραμμα Tandem, το οποίο είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα που προωθείται από την NGO MIT-OST της Γερμανίας, μας δόθηκε αυτή η εξαιρετική ευκαιρία να διερευνήσουμε και τη διατήρηση της επωνομαζόμενης άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς. Με τον όρο άειλη πολιτιστική κληρονομιά μιλάμε για όλα αυτά που μας καθορίζουν μέσα από τις παραδόσεις μας, τις καθημερινές μας πράξεις. Είναι κάτι που ήρθε αργότερα στην προστασία της πολιτιστικής κληρονομιάς, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η μελέτη αυτή ξεκίνησε ίσως με ένα μικρό λάθος, γιατί καθώς η Φιλής εργάζεται στο Δήμο του Σελτσούκ, που είναι η περιφέρεια της Εφέσου, θέλαμε να διερευνήσουμε τα κοινά της συμβίωσης Ελλήνων και Τούρκων πρώτης καταστροφής και της ανταλλαγής. Όταν επικεντρωθήκαμε στο χωριό Σιρίντσε, ή αλλιώς Κυρκιτζέ, το οποίο για τους Έλληνες είναι πάρα πολύ γνωστό μέσω της Διδός Σωτηρίου και του βιβλίου του «Σματωμένα χώματα», ανακαλύψαμε στην έρευνά μας ότι το χωριό είχε καθαρά ελληνικό πληθυσμό, δεν ζούσαν μαζί στο χωριό Έλληνες και Τούρκοι, οπότε αναγκαστήκαμε να κάνουμε μια αλλαγή στην έρευνα. Δεν άλλαξαν τόσο πολύ τα πράγματα. Βρίσκουμε ήδη πάρα πολλά κοινά στοιχεία. Εσένα ναι, από που είμαι εγώ. Είσαι με λες ένα ναι, από που είμαι εγώ. Απ' το καρατάσι φως μου ή απ' το κορδέλιο. Απ' το καρατάσι φως μου ή απ' το κορδέλιο. Είσαι με λες ένα νερό. İlkten eskiden hep gösteriyordum, yapıyordum. Şimdi yapamıyorum, inip binemiyorum. Çağırmamamın imkanı var mı? The interview, I have the interviews from Greece, and they were describing the house. And for me now, it's like hearing that voice and seeing the house, because they were saying about this, and they were saying how it was, how they remember. So it's very nice. Τα σπίτια ήταν ωραία. Όλα σαν ίδια. Είχαμε απάνω κεραμίδια, δεν είχαμε πλάκες και τέτοια. Στρωμένα χειμώνα καλοκαίρι τα είχαμε με αυτό. Και πολύ
Καλά είμαστε. Καλά. Ήτανε 2 πατώματα δηλαδή. Το κάτω πάτωμα ήταν όλο, να πούμε, βαρέλια και τέτοια, σίκα βάζαμε, λάδια και τέτοια. Το επάνω, με σανίδι ανέβαινες απάνω σκαλιά και παλιστρωμένα εκεί, ντουλάπια και τέτοια, ωραία. Όλα τα σπίτια διόροφο. Στη γειτονιά μας ήταν μόνο ένα τριόροφο. Ήτανε το μέρος έτσι, τριόροφο, ένα ξέρω. Ναι. Και τα σπίτια ύστερα, η άλλη κάμαρα, είχαμε κουζίνες, κουζίνα είχαμε και στην κουζίνα ο Τζάκι και στη κάμαρα ο Τζάκι, πάλι είχαμε εκείνο εκεί. Για τα παπλώματα, παπλωμοθήκη ήταν εκείνο. Παπλωμοθήκη, εκεί ήταν τα μαξιλάρια γύρω-γύρω. Και ύστερα, αυτοί που, δηλαδή, που είχανε χαλιά, ήρθαν ύστερα, τα χαλιά στρώνανε, αλλά η καλή κάμαρα ήταν πολύ μεγάλο. Έτσι για γάμο, για λέντι, για αυτά, ήταν πολύ ωραία. Καλή κάμαρα που λέγαμε, δηλαδή ήταν σαλόνι. Το σαλόνι μας ήταν. Όλο με καρέκλες γύρω-γύρω. Και εκεί που καθόμασταν το δεύτερο, ήταν όλο μαξιλάρια γύρω-γύρω και τσέ. Δηλαδή για να πιάσει ζέστη. Και τσέ, ψάτη από κάτω, από πάνω το κετσέ και γύρω-γύρω μαξιλάρια. Ύστερα η κουζίνα ήταν άλλο, ψήνανε, τρώγαμε εκεί. Ήταν η σάλα που ανεβαίναμε από τη σκάλα. Το δικό μας το σπίτι ήταν πολύ μεγάλο. Ύστερα είχαμε το κάτω, όλο από το μποντουρούμα, από τα αρχαία μπαμπάς μου έφερε με τις καμήλες, όσο είναι το τραπέζι, μάρμαρα στρωμένο, μια ψάθα απάνω, κάτω ήμασταν το καλοκαίρι. Άφησε το καλοκαίρι, ο κόσμος έφευγε το καλοκαίρι, πήγαιναμε στο περιβόλι, στα Σίκα. Bizim düğünlerimiz yemekli olurdu ekseri. Böyle hafta sonları değil de pazartesiden başlardı, perşembe günü sonuna kadar düğün devam ederdi. Çarşamba günü kız gelinin evinde yemek pişerdi. Kazanlarla yemekler pişer. İşte onları kızın akrabaları, kız arkadaşları, gelen misafirlere yedirilirdi. Ertesi gün perşembe günü de damadın evinde yemek pişerdi öyle gene. Κεσκέκ τα λέγανε. Βάζανε, ερχόντουσαν από το μαντρί, φέρνανε το αυτό. Καζάνι, μεγάλο. Και στείνανε στο χωριό την αυλή και βάζανε εγώ ξέρω του θείου μου τώρα το γάμο, σπάξανε 2 αρνιά και ρίξανε σε εκείνο το καζάνι μέσα. Βάλανε δεν ξέρω πόσα κιλά σιτάρι, αλλά το σιτάρι ήταν αυτό, αλεμένο. Και βάλανε λοιπόν και 2 γέροι από το μαντρί κατεβήκανε και με τα ξύλα λοιπόν και ανακατέβανε εκείνο και γινόταν κεσκέκ τα λέγαμε. Γινόταν αυτό. Και εκείνο όταν γινότανε από κυπελάκι βάζανε και μοιράζανε τα κοντά το χωριό δηλαδή. Όχι χωριό, τα σπίτια. Και μοιράζανε, αυτό ήταν το κάλεσμα του γαμπρού στο γάμο. Το κεσκέκι. Ya şimdi burada bizim gelenekli yemeklerimiz kuru fasulye, çorba, pirinç çorbası, benim pirinç pilavı, zerde deriz biz, pirinçten oluyor yani. O tatlıları yapılırdı yani. Düğün yemekleri böyleydi yani. Eskiden de öyleydi, gene de öyle yani. O gelenekler devam ediyor yani. Ό,τι χρώμα ήθελες πήγαινε στη Σμήνη και ψώνιζες και τα ράβανε στο χωριό και από πάνω γελέκο, μαύρο βελούδο και κεντητό και ωραία και από πάνω τα χρυσαφικά ενίζανε οι νύφες. Και οι άντροι πάλι και από πάνω οι άντροι από τη βάρκα από πάνω φορούσαν πουκάμισο από μέσα και από πάνω μπλε πάλι με γελέκο, με κουμπιά και αυτά ωραία. Γαμπρός με
μπότες μέχρι εδώ πάνω, ωραία. Και από τη Δευτέρα πιάνανε, τα πρικιά της νύφης πηγαίνανε, κορίτσα, 15-20 κορίτσα, εσύ θα πάρεις το ένα κομμάτι, εγώ θα πάρω το άλλο κομμάτι και τα πιένανε του γαμπρού στο σπίτι. Η νύφη πήγαινε στο γαμπρού το σπίτι εκεί. Γιατί ξέρω, ας πούμε, από το θείο που παντρεύτηκε, άλλο δεν ξέρω, που φέραν τα πρικιά από τις νύφης στο σπίτι και εκεί τα είδα. Τα φέρνανε. Και γλεντούσανε πια μέχρι, από τη Δευτέρα μέχρι την άλλη Δευτέρα. Γλέντι, σπάζανε, τρώγανε και σκέκια και αυτά, πολύ ωραία ήταν. Εργόχειρα έφτιαχναν. Εργόχειρα, πολύ ωραία. Κάτι μαξιλάρια εργόχειρα, κάτι αυτά, εκεί ήταν τα εργόχειρα. Νύφη έγινες εσύ. Benim oldun sen. Koma enişesi. Έλεγε bana. Senin oldu oğlum, senin oldu. Bir tane lüvalafınız. Gelin mi oldun sen? Nifeye enişesi. Benim mi oldun sen? Jelus o kozmo, siras bu. Kasya elegant ya falan da. İniyor πάντα tabii. Έξω καμιά φορά πήγαιναν και στο γαμπρό. Allah'ın emrine kızı isterler. İşte münasip görülürse verilir. Ondan sonra nişan töreni yapmaya kalkılır. Nişanlıklar alınır. Kız evi oğlana nişanlık alır. Oğlan evi kıza nişanlık alır. İşte tepsiler hazırlanır. Süslenir o nişanlık olan şeyler. Kız evine götürülür. Ondan sonra çalgılar, çengiler, nişan eğlencesi yapılır. Böyle nişan olur. Sonra ne zaman karar verirlerse düğüne de gene. Düğünde gene öyle gelinlikler alınır. Hep kırıldı, yarim ardı, Όταν πέθανε η μάνα, ο μπαμπάς, 3 χρόνια εκείνα τα παιδιά, τα αδέρφια του, 3 χρόνια στα μαύρα. Και το μαντίλα να φοράνε έτσι και έτσι δεμένο, 3 χρόνια πέντος. Άμα πέθανε ο αδερφός ή η αδερφή, 7 χρόνια πέντος. Κόλλημα, πιάναμε 7 χρόνια κόλλημα και το παίρνουμε ακόμα. 3 μήνες, 6 μήνες, 9 μήνες του χρόνου. Μέχρι 7 χρόνια. Γίνονταν μαντήλια τυλιγμένα τα κορίτσια. Είδα τώρα έφυγαν όλα. Πιο καλά κάνουν τώρα. Oynasın gelinim oynasın, oynasın gelinim oynasın, oynasın gönlü saran doymasın, oynasın gönlü saran doymasın. Layladan, layladan, haydi güzelim kokla da gel yanıma. Şirince'de ikinci nesil olan onların çocukları veya torunlarını bulmaya çalıştık. Onlara çeşitli sorular sorduk. Hala kültürlerini devam ettiriyorlar mı? Düğün gelenekleri nasıl? Και τους κυνηγάγανε. Άμα άκουγε ο παιδινόμος σου τουρκικά να μιλάνε τα παιδιά, είχε καμψί στο χέρι και τους κυνήγαγε, να τους χτυπήσει. Του λέει να μιλάτε ελληνικά. Εσείς τι γλώσσα μιλάγατε? Αφού μιλάγανε μέσα στο σπίτι τουρκικά μιλάγαμε, κούτσα. Το χωριό μας λέγεται Κυρκιτζέ. 7.000 κάτοικοι. Το Αϊσουλούκ είναι 2.000 κάτοικοι. Το χωριό μας, τα βουνά μας όλα είναι ηλιές, αμπέλια, καστανιές, καρδιές, χουμαριές, φασχομολιές. Κάτω ο κάμπος, τα τσικοπεριβόλια μας είναι κάτω στον κάμπο όλα. Και κάτω έχουμε σπίτι ιωρικό σπίτι και στο χωριό. Είμαστε τα κολάφια όλα κάτω. Το καλοκαίρι κατεβαίναμε κάτω. Το χειμώνα ανεβαίναμε απάνω. Και είχαμε
πολύ χαρά. Πολλά μαγαζιά, πολλά λειτουργία. Τι να σας πω, απ' όλα καλά. Εμείς δεν πήγαμε στο χωριό. Πιο καλά ήταν τα Ισουρούκ. Μουσική έπαιζε, γαραγιές βάζανε το καλοκαίρι, το Πάσχα που πιάνανε τσάρδες, ολόκληρο καλοκαίρι γαραγιές. Αλλού πόλεμος, αλλού χαρά, έτσι είναι. Και έτσι πολύ καλά περάσαμε. Tuvaleti de karşıdaymış, böyle bir küp vaziyetinde bir şeymiş tuvaletleri ama koku yapınca dışarı çıkarmışlar. Γιατί το κεντρικό θέμα αυτής της έρευνας είναι τα εθιμοτυπικά των εορτασμών. Πώς ο κόσμος ζούσε τις μεγάλες στιγμές της ζωής του, από την καθημερινότητα μέχρι τις μεγάλες στιγμές. Π.χ. πώς εορτάζαν τους γάμους, πώς γιορτάζαν τις χαρές, τα πανηγύρια, τι γινόταν ακόμα και στις λυπητερές στιγμές, στις κηδείες, πώς μνημονεύουν τους νεκρούς. Θα τα κάνω φορέσια, αμάν και λάμαν, σε πλάρι μάμα, να τα βάλω, να περάσω, γάμαν, να σου κάψω την καρδιά, αμάν και λάμαν, σε φτάλει μάμαν. Το 1953 η επιθυμία τους να διατηρήσουν τη μνήμη, τον πολιτισμό και την παράδοση τους οδήγησε στο να δημιουργήσουν έναν σύλλογο, το οποίο ονομάστηκε τότε Αλληλοβοηθητικό Σωματείο Ένωσης Εφεσίων Οικίας και Περιχώρων, όπου σιγά σιγά προσπαθούσαν να βοηθούν όποιους είχαν ανάγκη, να προσπαθούν να συντηρούν τις παραδόσεις τους και να θυμούνται την πατρίδα που άφησαν, με αποτέλεσμα στις μέρες μας αυτός ο σύλλογος να ονομάζεται πλέον Πανελλήνια Ένωση Εφεσίων. Διευρύνθηκε καταστατικά ακόμα περισσότερο, διότι τα μέλη που τον απαρτίζουν και είναι γύρω στα 400 με 450 σήμερα προέρχονται από πολλές περιοχές της Ελλάδας, όχι μόνο από την Νίκαια. Και ο Σύλλογος στις μέρες μας διαθέτει χορευτικές ομάδες, διαθέτει μουσική ομάδα, χοροδία, θεατρικές ομάδες, προσπαθεί να διατηρήσει την παράδοση σύμφωνα με την επιθυμία των προγόνων μας. Και τον τελευταίο χρόνο, το 2014, εγκαινιάσαμε ένα δωμάτιο αυτού του χώρου που το χρησιμοποιούμε σαν έδρα και σαν γραφεία και το κάναμε μουσείο, έναν πρώτο χώρο υποδοχής μνήμης, εγώ θα έλεγα, όπου εδώ πέρα ό,τι είχαμε, είτε εμείς σαν σύλλογος από φωτογραφίες ή από άλλα αντικείμενα ή ο κόσμος στα σπίτια του, τα φέραμε εδώ, τα βάλαμε, τα φιλοξενούμε, ώστε να βρουν τον χώρο τους και να έρχονται και να τα βλέπουν όποιοι ενδιαφέρονται για την παράδοση τη Μικρασιατική. Bu yaşadığımız toprağın bize verdiklerinin farkında olmalıyız. Somut ve soyut anlamda. İnsani anlamda. Buradan gidenlerin de farkında olmalıyız. Onların bize bıraktıklarının da farkında olmalıyız. Kültür varlıklarının farkında olmalıyız. Eğer daha iyi bir dünya düzeni, daha mutlu, daha huzurlu bir dünyada yaşamak istiyorsak. Αν τη δείτε την καλή μου χαιρετίσματα πολλά. Αν τη δείτε την καλή μου χαιρετίσματα πολλά. Με νεξέδες και ζουμπούλια και θαλάσσινα πουλιά. Γύρω-γύρω όλα εικονίσματα. Διάφορες εικόνες.
Οι γυναίκες ήταν χώρια γυναικών, είχαν χώρια και οι άντρες χώρια. Ποτέ δεν καθόντουσαν μαζί με τους άντρες οι γυναίκες. Χώρια. Αυτό. Το Ευαγγέλιο, είχαμε το Ευαγγέλιο. Στην πόρτα μπροστά βάζανε το Ευαγγέλιο, όταν έμπαινες μέσα, προσκύναγες το Ευαγγέλιο και έμπαινες στην εκκλησία. Ήταν στον Άγιο Γιάννη, ήταν η Μητρόπολη. Ο Άγιος Γιάννης ήταν η Μητρόπολη, μεγαλύτερη από τον Άγιο Δημήτρη. Ήταν και πιο αυτό. Και ήταν εκεί το Ευαγγέλιο, έβαζε το Ευαγγέλιο στην πόρτα μπροστά και προσκύναγες και έμπαινες στην εκκλησία. Τι γλυκά είχατε, τι γλυκά φτιάχνατε? Μπακλαβάδες, μπακλαβά. Είμαι πολύ χαρούμενη που είχαμε αυτή τη δυνατότητα μέσω του τάντεμ να ξεκινήσουμε τη μελέτη της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς από τη γειτονική μας χώρα, την Τουρκία. Η επιλογή του συγκεκριμένου θέματος, των εορτασμών, έγινε καθότι το συγκεκριμένο θέμα της Ελλάδας και της Τουρκίας, παρότι εμείς είμαστε πλέον η γενιά που αρχίζουμε και ερχόμαστε πιο κοντά, έχουμε μάθει να το κοιτάμε λίγο έτσι με υποψία και επιλέξαμε τους εορτασμούς μέσα από όλη την άειλη πολιτιστική κληρονομιά, γιατί είναι σίγουρα κάτι που μπορεί να μας φέρει πιο κοντά. Άλλωστε, οι δύο χώρες μας είναι πολύ πιο κοντά από όσο μας έχουν μάθει ότι είναι πολιτισμικά.